είχα βολευτεί με το επίδομα αναπηρίας. Επίδομα αναπηρίας, εσύ. Από πού και ας πω βρε αλητήρε. Στραβώσει, σε κουτσώσει παράλυτος. Δείχνει την καπούρα του και το δεξί μακρύ του χέρι. Λόγω δυσμορφίας μου βγάλανε επίδομα 100 € το μήνα. Ίσα ίσα για το μεσημεριανό φαγητό μου. Φασόλια σούπα, φασόλια γιαγνή, φασόλια στο φούρνο, φασόλια πουρέ, φασόλια ψητά, στη σχάρα, σαλάτα, φασόλια σουβλάκι και το βράδυ σάλτσα από φασόλια μπονζουμέ. Και με όλα αυτά τα χάλια τρομάρα να σου έρθει, πώς πήρες στεγαστικό δάνειο από τη Lehman Brothers, ποιος σου είπε να ζητήσεις δάνειο, με τι δικαιολογητικά. Με έχεις εμένα άξιο να μπω σε ένα τέτοιο κόπο, να κάνω έρευνα αγοράς, να υποβάλω αιτήσεις, να συγκεντρώνω δικαιολογητικά. Και είναι αυτό να που μας λες σου ρε. Θα σας πω την πάση αλήθεια θείολη μου. Εκεί που περίμενα στην ουρά για να πάρω λίγο λαδάκι για τα φασόλια μου από το φιλανθρωπικό σωματείο Άνος Χόμεν τα σκυλίας, τα σκαρδίας ήθελα να πω, νιώθω κάποιον να με χτυπάει στην καμπούρα μου. Κύριε Καραγκιόζο σκηνοθέτη, ρίξε τώρα την υπόθεση στο πεντέ για το φιλοθεάμον κοινών. Ο κύριος Καραγκιόζης, ολόσωμος, αλλά κατέβασε λίγο το χέρι σου πιο κάτω. Πιο κάτω, κόψε αριστερά, ωραία. Σταμάτα, εκεί ακριβώς με τρώει. Με ξύνησε παρακαλώ που να συγχωρεθούν τα πεθαμένα σου, γιατί δεν φτάνει το κουλό μου το χέρι μέχρι εκεί. Καλά είναι έτσι κύριε Καραγκιόζη μου, μια χαρά. Να έχεις την ευχή μου μέσα από το βρακί μου. Αλλά για να γυρίσω να κάνουμε μια γνωριμία. Εσύ ποιος είσαι? Δεν έχει σημασία ποιος είμαι εγώ. Σημασία έχει πως ήρθα για να σου προσφέρω τη λύση στο πρόβλημά σου. Γιατί έχεις βέβαια πρόβλημα. Το μυρίστηκες, Έχω πρόβλημα, πώς δεν έχω με τόσα φασόλια. Μη σκάς φίλε μου. Εδώ είμαι εγώ για να σου λύσω και αυτό αλλά και όλα σου τα άλλα προβλήματα. Πριν από όλα όμως πάμε σε αυτό το εστιατόριο να σου κάνω το γεύμα. Σοβαρά μιλάς τώρα? Για τσίμπαμε. Μπας και ονειρεύομαι. Πάμε. Τι θα πάρεις Καραγκιόζη μου? Μια σούπα φασόλια. Μα πάλι φασόλια. Η συνήθεια βλέπεις. Ας αρχίσουμε με 2 μακαρονάδες με κιμά και μπόλικο τυρί. Προχωράμε με ένα ψητό με πατάτες, μια πίτσα, 3 χάμπουργκερ, 3 καλαμάκια με χοιρινό και πίτα, ένα σοφρίτο. Χρόνια έχω να φάω σοφρίτο. Και μια μπουγιαμπέσα για επιδόρπιο. Όλα αυτά θα τα φας μόνος σου κύριε Καραγκιόζη μου? Όχι βρε αδερφέ, δεν είδες, έστειλα μήνυμα με το κινητό μου στα κολλητήρια να έρθουν να μας κάνουν παρέα. Κάτσε να φας και εσύ μαζί μας. Όση ώρα τρώει ο Καραγκιόζης, βγάζει κάτι χαρτιά. Γράμματα γνωρίζεις αγαπητέ μου? Κάτι λίγα. Το κάπα από το αρχικό που κλέβω, το πι από την πείνα. Και μια που μιλήσαμε για πείνα, όταν με βρήκες βρισκόμουν στο 5ο στάδιο της αφαγίας. Είχα 3 μέρες να φάω γιατί με θερήσαν τα ραντεβατισμένα τα φασόλια. Έχει στάδιο και η πείνα? Αμέ, το πρώτο στάδιο είναι η λιγούρα. Ανεβαίνει από το στομάχι σαν γεννόσιμη τροφή, μασάζ και καθώς δεν υπάρχει τίποτε ανάμεσα στην πάνω και την κάτω αγώνα, τρέζουν απλώς τα δόντια σου. Στο δεύτερο στάδιο αρχίζουν τις άριες τα άντερά σου. Αντίο τελπασάτο και τα τι αυτά. Μετά λιποθυμούν οι διπλανοί σου από τα χνότα σου που μυρίζουν σαν πιαρέκα. Ύστερα έρχονται οι ζαλάδες και στο 5ο στάδιο ζωή στα κατσικογαϊδουρομούλαρά σου. Μη φοβάσαι, dear. Εδώ είμαστε εμείς για να πεις οριστικά αντίο στην πείνα σου. Αρκεί να υπογράψεις αυτά τα συμβόλαια. Άκου να σου πω, άγγελε πρωτοστάτη, που δεν ξέρω πού θε επέμφθεις, αλλά μη με ανακατεύεις με δουλειές. Ξέρεις τώρα αστυνομία, ξύλο, δεν σηκώνει άλλο ξύλο η καμπούρα μου. Ποιος μιλάει για ανεξιχνίαστες υποθέσεις? Εδώ πρόκειται για τον πρώτο λαχνό του λαχείου. Μοιράζουν και τέτοιους λαχνούς τώρα. Οι μεγάλες τράπεζες όπως η δική μας, ναι. Τράπεζες, τραπέζια. Μίλα μου για τραπέζια. Υπόγραψε αυτά τα χαρτιά και η τράπεζά μας να σου εξασφαλίσει όσα τραπέζια σηκώνει η όρεξή σου. Τη μεγάλη υπογραφή θέλεις ή τη μικρή? Η μικρή είναι ένα χ, η μεγάλη ένα σταυρός. Όπως θέλεις υπογράφεις και παίρνεις μετρητά $100.000. Δεν γίνεται σε πιο σκληρό νόμισμα. Σε γεν να πούμε. Τέλος πάντων, ρε φίλε με δουλεύεις τώρα, για δάνειο μιλάς, δανεικά και αγύριστα. Γιατί μόνο έτσι μπορώ να σου ξοφλήσω το δάνειο. Μην είσαι deep stupid Καραγκιόζάκι μου. Βάλε εδώ μια τσίφρα και τα $100.000 είναι δικά σου. Το τι θα κάνουμε εμείς από εκεί και πέρα είναι δική μας δουλειά. Πίσω στην παράκα του Καραγκιόζη με όλο το θίασο του πέντε. Έτσι πήρα τα δολάρια που λέτε και τρως και πίνεις από τότε ησυχία των κορόιδων. Και δεν έμαθες βρε ζών ποιοι σου δώσανε το δάνειο. Πού έγινες κι εσύ ένα παράγωγο, ένα τοξικό προϊόν, μια αξία χωρίς αντίκρισμα, μια ανύπαρκτη μακροπρόθεσμη σύμβαση, ένα χρέος που έχει βγει διεθνώς στο σφυρί, μια σκέτη απάτη δηλαδή. Απατεώνα, προδότη, golden boy, καπιταλίστα, πουλημένε, εκμεταλλευτή του λαού. Νάζουλα πάλιο ζαγάρι λομποδίτη. Να σου πάω διάλο τους γονέους. Μας κατάστρεψες μόμολο.
Να μπρε για να κάνεις τραβάγια κασκαρίκες. Εγώ θα σε μαντροχαλάσω σκασμένο. Από σένα ξεκίνησε η διεθνής κρίση. Με κάτι τέτοια θαλασσοδάνια σαν το δικό σου ήρθαν τα πάνω κάτω που μου γίνες και παράγοντας της Wall Street. Τρομάρα σου. Πάρ και τότε, πάρ και την άλλη. Μη βαράς Θεού. Έχει και συνέχεια το όνειρο. Ήρθε που λέει το οικονομικός εισαγγελέας και μου δέσμευσε όλο το ποσό του δανείου γιατί δεν το δήλωσα στην εφορία. Άφραγκος έπεσα το πρωί να κοιμηθώ. Άφραγκος ξύπνησα το πρωί. Όνειρο, τι όνειρο. Όνειρο το δάνειο, όνειρο και το σοφρί του. Αλίμονο, τα φασόλια η μόνη αλήθεια. Τι, λέει ο Δερβέναγας, τολμάς ακόμα και ονειρεύεσαι. Απάνω του όλοι. Μπαμπάκο, βγάλαμε τίποτε από όλο αυτό το τσίλο. 3 πορτοφόλια και 2 κουτιά τσίχλες κατάφερα να σου βρώσω. Γι' αυτό χρειάζεται η οικογένεια. Βάλε κι άλλα 2 πορτοφόλια στην ίσπραξη από μένα.